Σε αυτό το βίντεο, εγώ και ο Jason θα προσπαθήσουμε να σκοτώσουμε τον Δράκο. Αλλά τα γουρούνια δίνουνε OP loot. Μικρό βαρές. Μπρο, τι πέταξε! Για αρχή κάναμε ό,τι κάνουμε σε κάθε survival world, μαζέψαμε λίγο ξύλο και μετά αρχίσαμε κατευθείαν το κυνήγι γουρουνιών. Ένα γουρούνι εκεί κάτω. Α, δύο. Ωραία. Εγώ τώρα. Τι πέταξε? 64, ένα stack από spruce look. Μόνο. Πού είναι το άλλο? Εδώ. Τι πέταξε? Δύο stacks τέτοια. Πάρ' το ένα. Ήδη από τα πρώτα γουρούνια είχαμε απεριόριστο φαγητό και πάρα πολύ ξύλο. Ένα γουρούνι! Γουρούνια, πάρα πολλά. Ωραία, πάρα πολλά. Ω, πέταξε netherite boots. Πάρ' τα. Με 80 σε κάθε τσάντα. Πέταξε. Αυτό το γουρούνι μου έδωσε το πρώτο κομμάτι της armor μου. Μου έμεναν μόνο 3 για να ολοκληρώσω την armor μου και να έχω full netherite armor. Θα συνεχίζαμε κανονικά το πλάνο μας να σκοτώνουμε γουρούνια, αλλά πρώτα έπρεπε να κάνουμε αυτό που είπε ο Jason. Περιμένει να κάνουμε λίγο upgrade τα tools μας, γιατί εντάξει δεν γίνεται να τα σκοτώνουμε όλα με... Έλα εδώ να τα κάνουμε upgrade. Και αφού έφτιαξα και εγώ και ο Jason ένα πέτρινο sword, ξεκίνησαμε να βρίσκουμε καινούρια γουρούνια για να πάρουμε καλύτερα items. Έλα δώρε. 32 block of iron. Ω, πέταξε πολύ gold για να Κι άλλα κάνουμε gold trade. να Άμα. βρεις. Πέταξε Sand gold. πάρα πολύ. Μπες εδώ. Μπες εδώ να σου δώσω κάτι. Να μην κάνει spawn, γιατί κάνει spawn γρήγορα αυτό που θα σου δώσω. Άμμο το. Ναι, Έπρεπε να σε βάλω πιο βαθιά, δεν. Μετά έφτιαξα και για μένα και για τον Jason από ένα iron sword, μία full iron armor, αλλά και μία σπίδα. Αφού σκοτώσαμε μερικά γουρούνια ακόμη, είχα σχεδόν ολοκληρώσει την netherite armor μου. Και spoiler alert, το επόμενο γουρούνι θα μου έδινε το τελευταίο κομμάτι της armor μου, που είναι το παντελόνι. Α, δεν έχει power. Δεν νόμιζα πως είχε power το crossbow. Νόμιζα δεν παίρνει power. Ωραία, σε φούλες. Short θέλω ρε φίλε. Κάτσε μου σκάει damage. Αλάχου Ακμπαρ. Μετά ένας creeper παραλίγο να ανατινάξει το πιο OP item που θα μπορούσε να μου δώσει ένα γουρούνι. Περίμενε, θέλω κι εγώ. Κάτι μου έδωσε, αλλά δεν κατάλαβα τι. Αυτό το item που δεν κατάλαβα τι ήταν ένα OP bow που έβγαζε one hit έναν full netherite armor pack. Πάλι crossbow. Πάρ' το εσύ. Bottle of enchant. Έχω, bow μου έδωσε, έχω bow. Πάρ' το crossbow. Ναι, θα το χρειαστούμε για τον Δράκο. Το crossbow και το bow. Κάτσε, γιατί πω παρά. Εσύ το... Και έχω να πω ότι αυτό δεν έγινε μόνο μία φορά. Μετά θέλαμε να φτιάξουμε ένα nether portal για να βρούμε blaze για να πάμε στο end. Ποιο? Τώρα θα ψάχνουμε γουρούνια. Έλα. Ω, παλάθος. Έχεις πίκαξ? Ναι, έχω. Εδώ σαν να είναι πέτρα το Δες. σκοσάδε μάλλον. Ρε κλανιάρη. Δεν πάει έτσι. Και όντως δεν πήγαινε έτσι. Γι' αυτό αρχίσαμε να ψάχνουμε για gravel για να φτιάξουμε ένα flint and steel για να μπορέσουμε να πάμε στο nether. Θα πετύχει εμένα ο μαλάκας και θα φύγω. Ρε μαλάκα, έλα! Ρε φίλε, μην το κάνεις manifest. Flashback. Και έχω να πω ότι αυτό δεν έγινε μόνο μία φορά. End of flashback. Oh, Πες να μην έχουμε attributes swap, όπως το λέω. Έλα ρε μαλάκα, έλα, τώρα το κάνεις επίτηδες. 2,000 years later. Σαν γουρονιά. Ας τα γουρούνια. Θέλουμε flint. Αυτό είναι flint όμως. Ποιο. Εδώ είναι flint, να το. Gravel θέλουμε ή flint. Ναι, το πήρα. Ωραία. Φέρε μου το. Άναψε το και έρχομαι. Εκεί. Εγώ το άναψα, ξεκίνησα να ψάχνω για fortress, αλλά ο Jason δεν ήρθε ποτέ. Και τέλος πάντων ξεκίνησα να ψάχνω μόνος μου για fortress χωρίς τον Jason. Fortress! Βρήκες. Και μπήκε ο Ματέο. My name is Anton. Every morning I usually get up at 7 o'clock and brush my teeth.
Then I Πρέπει να βρω Blaze Spawner. Δεν και απλά slash ban. Απλά θα... Wait. Unshow. Απλά θα αρχίσει να σκοτώνει γουρούνια. Ναι, αυτό. Βρήκε τον τρόπο τώρα. Και μετά από πολλή ώρα που έψαχνα ένα Blaze, βρήκα, το σκότωσα με το looting 80.000 σπαθί μου και μου έδωσε τα Blaze Rods και έφτιαξα τα EO Vendors. Και μετά πήγα στο Overworld για να βρω τον Jason, ώστε να βρούμε το Stronghold μαζί. Αλλά δεν βρήκα ποτέ τον Jason, ξεκίνησα να ψάχνω το Stronghold και μετά από λίγο του είπα τα coordinates μου για να έρθει. Έρχεσαι. Από πού έρχεσαι? Ήρθα ρε. Σε αυτά που σου είπα πιο πριν έχω προχωρήσει όμως. Κάνε ένα πύργο να μπάσκεις εδώ. Κάνεις. Κάνε. Πύργους. Έκανες. Προχωράω ακόμα, με βλέπεις? Δεν θα πρέπει να με βλέπεις. Ακόμα είσαι άχρηστος, Είμαι του διόλου τη μάνα. Κι εγώ είμαι. It was at this moment that he knew. He fucked up. Τι έγινε? Μου κράσαρε το Minecraft, εντάξει. Μία. Πέθανε ο μαλάκας. Εδώ είναι, εδώ, κάπου είναι εδώ, να ξέρεις. Γιατί εδώ γυρνάει προς τα πίσω, άρα είναι... είναι μέσα στο νερό, ναι μάνα. Πού? Προς τα εδώ πάει, δες. Πήγε. Πάει. Δεν το βλέπω που πάει. Εκεί πίσω ρε. Α, Δεν είναι, είναι μέσα στο νερό όντως, αλλά... Ναι. Το πέταξες μέσα στη θάλασσα. ναι, πήγε full. Ω, πάει πίσω, πάει πίσω! Πάει πίσω! Ρε φίλε. Άρα, Κάπου εδώ κάτω είναι. Jason.com.gr. Πάει κάτω, πάει κάτω, πάει προς τα κάτω. Σκάψε. Μπες μέσα. Βρήκα μορφή. Θα φύγει τώρα, να μην σκούσεις. Α, καλά. Α, καλά. Λάβω, όχι, ξέρεις. Μαλάκα. Όχι, δεν είναι πείτε, θα πας κάπου λίγο. Πού είναι, μαλάκα γαμό? Τσάκε, το δαχτυλί της. Α, εδώ. Τι θα πείτε, γιατί φαίνεται σαν coach. Οριάς. Να το δαχτυλί. Για όλο. Μ' αρέσει που ψάχνει. Μύρε, θα μεταλύσουνε ρε αυτά τα κατσούλια. Κατσούλια. Να το δαχτυλί, τσάκε, δεν θα το βρεις. Όχι. Να το δαχτυλί, ξέρω, 10 με 5 λεπτά. Δεν πρέπει να πολύ. Πού είναι ρε φίλε? Αντί σπόιλ απλά άρχισε να σπάς. Και πιο πάνω βρε μαλάκα. Έτσι, πάμε. Ω, το βλέπω εδώ. Τι κάνεις? Δεν μ' αφήνεις. Μπουμ. Μικρούλι δεν έχεις τέτοια? Άμα πέσουμε στο void δεν καταφέρουμε να πάτε. Μη σπάσεις καν crystals, απλά βάρα το. Πού είναι ο κύριος? Έλα, Είναι πάνω σου. φιλέ. Δεν βλέπω καλά. Το πήρα εγώ!